Βρισκόμαστε εδώ στο πεδίο του Άδωνη, χιλιάδες εργαζομένους σε ιδιωτικό και δημόσιο τομέα διαμαρτύρονται κατά του πολυνομοσχεδίου του μέτρου της εφεδρείας και του νέου μισθολογίου στο δημόσιο τομέα. Αυτή την εξέλιξη είναι η ομιλία του Προεδρείου κ. Στέκη Σταρδί και σε λίγα λεπτά αναμένεται η πορεία να ξεκινήσει με κατεύθυνση στο κοινοβούλιο επόμενη. Παρακολουθούμε και σε ακούμε με τη δυσκολία που έχεις βεβαίως για να μεταδώσεις όταν βρίσκονται σε εξέλιξη οι συγκεντρώσεις αυτές, οι κινητοποιήσεις και οι πορείες. Είναι και ο Αντώνης ο Ατζολέτος έξω και παρακολουθεί τα όσα συμβαίνουν στην Ομόνια. Στην Ομόνια δεν είσαι, Αντώνη Ατζολέτο? Το οποίο ακολουθούμε την πορεία του ΠΑΜΕ, η οποία αυτή τη στιγμή έχει φτάσει στο Σύνταγμα από την άλλη πλευρά της πλατείας. Η ουρά βέβαια της πορείας είναι στην Ομόνια. Χιλιάδες κόσμου μαζεύτηκαν από το πρωί, φοιτητές και εργαζόμενοι που πρόσχεται στο ΠΑΜΕ. Πριν από λίγο έκανε δηλώσει η Γενική Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος, κ. Παπαρίγα. Τόνισε ότι οι συναντήσεις της κυβέρνησης με τα κόμματα γίνονται για να βελτιώσει η κυβέρνηση την εικόνα του στο εξωτερικό. Καμία συνένεση είπε, καμία ανοχή και καμία στήριξη στην κυβέρνηση. Βεβαίως, κόσμος υπάρχει παντού, στους παραδρόμους, στα πεζοδρόμια, μπροστά από τη συγκέντρωση του ΠΑΜΕ, πάνω στο Σύνταγμα, εργαζόμενοι οι οποίοι κατέβηκαν σήμερα στη γενική απεργία απόψε. Χιλιάδες εργαζόμενοι λοιπόν, επαναλαμβάνουμε, στους δρόμους αυτή την ώρα. Φτάνουν στο Σύνταγμα οι περισσότεροι.